Δημοτική Ραδιοφωνία Πρέβεζας. Νωρίτερα δεν γίνεται. Στο μικρόφωνο η Αθηνά Παπά. Καθημερινά μαζί σας από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή. Ήδη σας έχουμε ενημερώσει, κυρίες και κύριοι, ότι η Δημοτική Ραδιοφωνία, όπως κάθε φορά κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου, αξιοποιεί κάθε δυνατότητα που δίνεται από τους σχετικούς νόμους, προκειμένου να πραγματοποιηθεί μια σφαιρική ενημέρωση δική σας για τους συνδυασμούς και τους υποψηφίους που κατεβαίνουν σε εκλογές. Ήδη κατά την προεκλογική περίοδο έχουμε καλύψει δημοσιογραφικά, ομιλίες, συνεντεύξεις, ό,τι συμβαίνει στην Πρέβεζα. Από σήμερα ο χρόνος εκπομπής αλλάζει. Μέχρι τις 11 θα είμαστε μαζί σας. Θα έχετε τη δυνατότητα να ακούσετε τις θέσεις των υποψηφίων μέσα από προσωπικές συνεντεύξεις αλλά και στρογγυλά τραπέζια με διαλογικές συζητήσεις. Αρχή γίνεται σήμερα με το Δήμο της Πρέβεζας και τους υποψηφίους δημάρχους που βρίσκονται στο στούντιο της Δημοτικής Ραδιοφωνίας, που με τιμούν ιδιαίτερα με την παρουσία τους. Να πούμε ότι έχουν κληθεί σε αυτή τη συνέντευξη, σε αυτή τη συζήτηση, όλοι οι υποψήφοι δήμαρχοι. Ο κύριος Τάκης Παπάς από την Ανοιχτή Συμπαράταξη Πρέβεζας δεν βρίσκεται μαζί μας. Επικοινώνησε μαζί μας και είπε ότι λόγω ασθενείας δεν μπορεί να βρεθεί στην συγκεκριμένη συζήτηση, στο συγκεκριμένο στρογγυλό τραπέζι. Έχει και τις απογευματινές υποχρεώσεις. Στο στούντιο της Δημοτικής Ραδιοφωνίας βρίσκονται και τους ευχαριστώ πάρα πολύ ο επικεφαλής της Δημοτικής Συνεργασίας, νυν δήμαρχος και υποψήφιος δήμαρχος Πρέβεζας, ο κύριος Μπαΐλης. Κύριε Μπαΐλη, να σας καλωσορίσω στη Δημοτική Ραδιοφωνία. Καλημέρα. Από τη Δύναμη Ενότητα και Δημιουργίας, ο πρώην δήμαρχος και υποψήφιος δήμαρχος, ο κύριος Μιλτιάδης Κλάπας. Σας ευχαριστώ και εσάς. Από τη Λαϊκή Συσπήρωση, ο γιατρός, ο κύριος Γιάννης Νόβας. Καλημέρα σας. Από τη Δημοτική Ριζοσπαστική Συνεργασία, ο κύριος Δημήτρης Βασιλείου. Κύριε Βασιλείου, σας καλωσορίζω και εσάς. Από την Αριστερή Πανέμβαση της Πρέβεζας, ο κύριος Γιάννης Θάνης. Καλημέρα σας από την ωραία Πρέβεζα. Έτσι είναι πράγματι πολύ ωραία η Πρέβεζα και φαντάζομαι ότι έτσι, αυτό είναι και το όραμά σας, να κρατήσετε μια Πρέβεζα ωραία για τους πολίτες, για τους δημότες και για όλους τους ανθρώπους που ζουν εδώ στην Πρέβεζα. Και να ξεκινήσουμε, όλοι γνωρίζετε ότι η αυτοδιοίκηση γίνεται, οι εκλογές μάλλον της αυτοδιοίκησης γίνονται σε μια κρίσιμη οικονομική περίοδο. Να ξεκινήσω από τον Δήμαρχο της Πρέβεζας, να πω στους φίλους ακροατές ότι θα θέσουμε 4 ερωτήματα, μέχρι τις 11 θα είμαστε μαζί. Ο χρόνος είναι περιορισμένος που θα μιλήσουν οι υποψήφοι δήμαρχοι, 4 λεπτά ο καθένας το κάθε ερώτημα. Οπότε ξεκινώ με το πρώτο ερώτημα και λέω, απευθύνομαι προς τον Δήμαρχο της Πρέβεζας και ρωτώ πώς βιώνει η Πρέβεζα και οι κάτοικοι της την κρίση και αν μπορεί η τοπική αυτοδιοίκηση να συμβάλλει στην επίλυση των προβλημάτων. Ο λόγος εσάς, κύριε Μπαΐλη. Κύριε Παπά, δεν αφορά η κρίση, δεν επηρεάζει μόνο την Πρέβεζα. Η κρίση είναι μια γενική κρίση που επηρεάζει όλη τη χώρα, όλη την ελληνική κοινωνία. Οπωσδήποτε επηρεάζει και την τοπική μας κοινωνία. Ζούμε σε μια παρατεταμένη ύφεση και η κρίση από οικονομική και κοινωνική θα έλεγα ότι σήμερα πάει να γίνει ανθρωπιστική. Όπως ξέρετε και όλοι μας το ζούμε και το βλέπουμε, έχει επηρεάσει τα πάντα. Και όταν λέμε ύφεση θέλουν να ξέρουν και οι πολίτες μας, μιλάμε για φτώχεια και ανεργία. Και το μεγαλύτερο πρόβλημα σήμερα στην τοπική μας κοινωνία είναι η ανεργία και κυρίως η ανεργία στους νέους μας. Τι μπορεί να κάνει η τοπική αυτοδιοίκηση? Δυστυχώς η τοπική αυτοδιοίκηση δεν μπορεί να παρέμβει δυναμικά που να αλλάξει τα δεδομένα όσον αφορά την οικονομική κρίση και όσον αφορά την ανεργία για τους νέους μας. Μπορεί όμως να κάνει διάφορα πράγματα που εμείς, συνεκτιμώντας την οικονομική στενότητα, τις μεγάλες περικοπές, γιατί πρέπει να πούμε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση και ιδιαίτερα ο Δήμος μας είναι θύμα αυτής της κρίσης, όταν οι περικοπές προς την τοπική αυτοδιοίκηση ξεπερνούν το 63 με 65%. Καταλαβαίνετε, εμείς τα 3 χρόνια που ήμασταν δημοτική αρχή προσπαθήσαμε να κρατήσουμε το Δήμο μας όρθιο και το κατορθώσαμε. Τι κάναμε? Με πολλή προσοχή
και θα έλεγα με απόλυτο σεβασμό στους δημότες μας. Βλέποντας αυτή την κατάσταση, δεν αυξήσαμε τα τέλη, πέρα από μία που αυξήσαμε μόνο την εσένα το 12 νομίζω τα τέλη καθαριότητας που ήταν ανάγκη επιτακτική, γιατί όπως ξέρετε θα έπρεπε να μεταφέρουμε τα σκουπίδια από όλες, κλείσαμε 4 κουμαντέρες και τα μεταφέραμε στο Κατμουράρι. Πέρα από εκεί καμία αύξηση και για πρώτη φορά μειώσαμε την αξία του νερού και τα τέλη ίδρυυσης και αποχέτευσης της πόλης μας κατά 5% που είχαν να μειωθούν από το 1988. Αυτό δεν είναι τίποτε, δεν έχουμε καμία αυταπάτη ότι λύσαμε και λύνουμε το οικονομικό πρόβλημα των συνδημοτών μας. Απλώς καταβάλουμε μια προσπάθεια σε αυτή τη δύσκολη περίοδο να σταθούμε όρθιοι και ο Δήμος να είναι δίπλα, έστω και για λίγο δίπλα στο συνδημότη μας. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να προχωρήσουν ορισμένα έργα για να ανοίξουν και οι θέσεις εργασίας. Θα πρέπει εν ώψη και του νέου προγραμματικού πλαισίου που είναι το 14-20, θα πρέπει να γίνει μια κατανομή, μια περιφερειακή ισότιμη κατανομή των πόρων, ώστε να υπάρχει και θα έλεγα και μια ανάπτυξη, η οποία ανάπτυξη θα φέρει και θα μειώσει και την ανεργία. Επειδή όμως οι δημόσιες επενδύσεις δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή, θα πρέπει να στηριχθούν οπωσδήποτε ο ιδιωτικός τομέας, οι ιδιωτικές επενδύσεις, πάντοτε με ορισμένες προϋποθέσεις και όπως ξέρετε και τα λέμε πολλές φορές, να υπάρχει σεβασμός, θα έλεγα, στο περιβάλλον, γιατί η ανάπτυξη συμβαδίζει πάντοτε με τη δημοκρατία. Αυτά θα πρέπει να δώσουμε βαρύτητα ώστε να αρχίσει καταρχήν η ανάκαμψη και να πάμε στην ανάπτυξη. Όλοι μιλάνε για ανάπτυξη, πολυπόθητη ανάπτυξη. Δυστυχώς δεν βλέπουμε ανάπτυξη και θα έλεγα ότι θα πρέπει όλοι οι φορείς συντονισμένα και σε συνεργασία να δώσουμε μια δύναμη για να ξεπεράσουμε αυτή τη δύσκολη περίοδο. Και θέλω να πιστεύω ότι ο Δήμος μας τα κατάφερε και θα συνεχίσει αυτή τη δουλειά που έκανε και ξεκίνησε. Μάλιστα, ακούσαμε τον κύριο Μπαήλ να μας λέει για φτώχεια και ανεργία, θύματα της κρίσης και η ΔΗ με 63% περικοπές. Νέα έργα που μπορούν να οδηγήσουν στην ανάπτυξη, περιβάλλον και ανάπτυξη είναι έννοιες άρρηκτα συνδεδεμένες. Και έρχομαι σε εσάς, κύριε Κλάπα. Είστε επικεφαλής της Δύναμης Ενότητας και Δημιουργίας. Σε το ίδιο ερώτημα που έθεσα και στον κύριο Μπαήλη, πώς βιώνει η Πρέβεζα και οι κάτοικοι την κρίση και αν μπορεί η αυτοδιοίκηση να συμβάλλει στην επίλυση των προβλημάτων. Νομίζω ότι βιώνουμε τον τρόπο που βιώνει όλη η χώρα. Έχοντας τα προβλήματα που έχει σήμερα όλη η χώρα, της οικονομικής επανάπτυξης, της ανεργίας, της αγωνίας για το μέλλον, ιδιαίτερα της ανεργίας των νέων ανθρώπων και των γυναικών. Και βεβαίως στο ερώτημα αυτό θα έλεγα το σημαντικό δεν είναι να κάνουμε διαπιστώσεις στο πώς τη βιώνουμε, αλλά να δούμε πώς μπορούμε να την ξεπεράσουμε και να δημιουργήσουμε ελπίδα στους δημότες. Και βεβαίως η αυτοδιοίκηση, κατά τη δική μας γνώμη, έχει υποχρέωση σε αυτή την νέα περίοδο στην οποία εισέρχεται και για την αυτοδιοίκηση πλέον υπάρχουν νέα προτάγματα, να γίνει το κύτταρο της ανάπτυξης, χωρίς να παραγνωρίζουμε ότι η αυτοδιοίκηση δεν ορίζει θα έλεγα, την εθνική πολιτική και ασφαλώς πολύ σημαντικές ευθύνες ή πολύ σημαντικό μερίδιο στην ανατροπή αυτής της κατάστασης έχει η γενικότερη πολιτική την οποία θα ακολουθεί η χώρα. Όμως παρόλα αυτά η τοπική αυτοδιοίκηση θα πρέπει να μετεξελιχθεί σε ένα εργαλείο ανάπτυξης με συγκεκριμένες ενέργειες. Λέμε συχνά ότι ο τρόπος με τον οποίο θα το κάνει αυτό είναι να προβάλλει τα συγκριτικά πλεονεκτήματα τα οποία έχει ο δικός μας τόπος, για παράδειγμα σε δική μας περιοχή η αγροτική παραγωγή και ο τουρισμός, και να οδηγήσει να εκμεταλλευτεί χρηματοδοτικά εργαλεία που υπάρχουν σήμερα είτε από το μέσο του ΕΣΠΑ είτε άλλες παρεμβάσεις, άλλα χρηματοδοτικά εργαλεία τα οποία υπάρχουν για να μπορέσουμε να οδηγήσουμε σε μια σειρά επενδύσεις αλλά και παρεμβάσεις οι οποίες θα στεριώσουν δυνατότητες ανάπτυξης. Αυτό είναι το ένα. Σήμερα, σε ό,τι αφορά, για να είμαι πιο συγκεκριμένο στο ΕΣΠΑ, υπάρχει ένα χρηματοδοτικό εργαλείο το οποίο αφορά τα ζητήματα της τοπικής ανάπτυξης και στα οποία μπορούν να υπάρξουν συνέργειες ανάμεσα στην τοπική αυτοδιοίκηση, σε κοινωνικούς φορείς αλλά και σε ιδιωτικές πρωτοβουλίες.
Έτσι λοιπόν θεωρώ ότι ήδη θα έπρεπε στο Δήμο να έχει ξεκινήσει ένας συγκεκριμένος προγραμματισμός τέτοιων παρεμβάσεων, αναδεικνύοντας τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που έλεγα πριν, για παράδειγμα την ενίσχυση της αγροτικής παραγωγής, την ενίσχυση του τουρισμού μας, που αφορούν συγκεκριμένα θέματα της ανάδειξης των αρχαιοτήτων, της ανάδειξης παραλιακής ζώνης και των έργων υποδομής που πρέπει να γίνουν εκεί, την μετατροπή του λιμανιού μας σε ένα εργαλείο ανάπτυξης και όχι στην κατάντια που είναι σήμερα, στην προσέλκυση επενδύσεων γύρω ακριβώς από αυτά τα θέματα, ώστε να ανοίξουν νέες εργασίες. Παράλληλα όμως, ο Δήμος έχει και ένα άλλο ρόλο, ο οποίος αφορά την αλληλεγγύη του Δήμου προς τους δημότες, με πρωτοβουλίες που αφορούν, θα έλεγα, τη βοήθεια των πιο ευπαθών κοινωνικών ομάδων, και θα μπορούσε με σειρά πολιτικών να προχωρήσει στην καλυτέρευση των συνθήκων για αυτούς. Για παράδειγμα, θα μπορούσε να υπάρξει διαφορετική πολιτική στα τέλη σε ό,τι αφορά ομάδες ανθρώπων τέτοιες. Και δεν είναι αληθές ότι δεν υπάρχει αύξηση στα τέλη. Τα τέλη την τριετία 2011-2014 αυξηθήκαν κατά 60%. 60% είναι αυτή η αύξηση, όταν τα προηγούμενα πολλά χρόνια δεν έφτασε ποτέ αθροιστικά σε μια τέτοια αύξηση. Θα κλείνουμε σιγά-σιγά, ναι. Κλείνω αμέσως. Και επίσης θα ήθελα να πω ότι είναι εύκολο να ευαγγελίζεσαι το νέο ΕΣΠΑ, όμως το ΕΣΠΑ ήδη αυτό τελειώνει και το άλλο ξεκινάει, και μέχρι στιγμής θα πρέπει να ομολογήσουμε ότι δεν υπάρχουν ούτε συγκεκριμένες ενέργειες, ούτε κατεύθυνση, ούτε πολιτική από την πλευρά του Δήμου για να υπάρξουν τέτοιου είδους επενδύσεις. Συνεπώς, εμείς θεωρούμε ότι σήμερα υπάρχουν χρηματοδοτικά εργαλεία, πρέπει αυτά να υπάρξουν στα συγκριτικά πλεονεκτήματα του Δήμου, και βεβαίως μαζί με αυτό, για να διευκολυνθούν και νέες επενδύσεις, θα πρέπει σε αυτή την υπόθεση να συμβάλλει ο Δήμος και με την ίδια τη δημοτική του περιουσία. Μάλιστα, χρηματοδοτικά εργαλεία και συνέργειες, κύριε Νόβα, έρχομαι σε εσάς. Επικεφαλής της Λαϊκής Συσπήρωσης, μας είπε ο επικεφαλής της Δύναμης Ενότητας και Δημιουργίας, ο υποψήφιος δήμαρχος, ο κύριος Μιλτιάδης Κλάπας. Χρηματοδοτικά εργαλεία και συνέργειες. Ακούστε, η διαπίστωση είναι ότι από τη Δημοτική Ραδιοφωνία ξεκινούν καλοπροαίρετα και αγωνιώδη ερωτήματα, πραγματικά, γιατί και οι εργαζόμενοι στην Δημοτική Ραδιοφωνία ζουν μέσα σε αυτόν τον κόσμο, αλλά οι απαντήσεις δεν μπορούν να δοθούν μόνο στο στενό πλαίσιο αυτής της ερώτησης. Για παράδειγμα, ζούμε μια κρίση. Έχει αιτίες αυτή η κρίση? Έχει όνομα? Είναι καπιταλιστική κρίση. Τι σημαίνει? Συσσόρευση κεφαλαίου. Τι σημαίνει? Εξαθλίωση και φτώχεια. Τα πράγματα είναι ξεκάθαρα και συγκεκριμένα. Δεν μιλάμε έτσι γενικόλογα και αόριστα. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά της κρίσης που βιώνει σήμερα ο κόσμος εδώ? Όλοι μέσα στην κρίση δυστυχούν? Όχι βέβαια. Οι τράπεζες θησαυρίζουν. Ο Βιενόπουλος θησαυρίζει. Τα μονοπόλια θησαυρίζουν. Οι βιομηχανοί απαλλάσσονται από τις εργοδοτικές εισφορές. Κατ' επέκταση ισχύουν και για το νομό μας και για το Δήμο μας αυτά όλα. Κάποιοι άλλοι εξαθλιώνονται. Άρα η κρίση δεν είναι ίδια για όλους. Τώρα, το τι βιώνουν οι πολίτες μας το ζούμε καθημερινά. Ανεργία, φτώχεια, εξαθλίωση, απαξίωση πρόνοιας, υπηρεσιών, υγείας, παιδείας, τα βλέπετε, και τελειωμό δεν έχει αυτή η κατάσταση. Και όπως υπόθηκε πριν από μία αναφορά, ότι οι επενδύσεις πλέον είναι ιδιωτικές και δεν είναι κρατικές. Και το ερώτημα το μεγάλο ανακύπτει, γιατί είναι ιδιωτικές και όχι κρατικές? Γιατί ακριβώς οι επενδύσεις στοχεύουν σε ένα πράγμα. Όχι τις ανάγκες των δημοτών της Πρέβεζας, αλλά τις ανάγκες της κερδοφορίας των μονοπωλίων και του κεφαλαίου. Παρήλθαν 3 χρόνια από τον Καλλικράτη. Ο Καλλικράτης ψηφίστηκε και έγινε αποδεκτός και από παρόντες δημάρχους. Μέσα σε αυτή την πορεία του Καλλικράτη τι είδαμε? Είδαμε μεγαλύτερη σύμφυση των Δήμων και της περιφέρειας με επιχειρηματικά συμφέροντα, τη συρρήγνωση των δραστηριοτήτων του Δήμου και διόγκωση της ιδιωτικής παρέμβασης, δράσεις και υπηρεσίες του Δήμου να μπαίνουν στο σφυρί. Είχαμε δραματική επιδείνωση της κατάστασης του εργαζομένου στο Δήμο. Πέρα από τα προγράμματα, απολύσεις, μετατάξεις, έχουμε ανακύκλωση της εργασίας.
αξιοποιούνται οι σχεδιασμοί τελευταία οικία του Φλεβάρι του 2013 για απόδοση μεγάλων τμήματων της περιουσίας του Δήμου στο μέλλον και κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες και προϋποθέσεις. Κύριο εργαλείο βέβαια η δραματική περικοπή, όπως είπε και ο κύριος Μπαΐλης, της χρηματοδότησης, όπου θα βγουν στο σφυρί. Όλα αυτά όμως προβλέπονταν από κάτι. Βεβαίως προβλέπονταν από τη συνθήκη του Μάστριχτ, από τις συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που δυστυχώς έγιναν αποδεκτές από πάρα πολλούς. Ο λαός μας σήμερα και οι δημότες μας αυτό πληρώνουν. Τι σου λέει? Σου κόβω τα χρήματα, βρες χρήματα. Αν θέλεις να έχεις υπηρεσίες. Ο Δήμος το έχει ζήσει. Ο κύριος Κλάπας ίσως ήταν πριν από το που καλλικράτηκε, αλλά ασχολείται με τα κοινά και το ξέρει πάρα πολύ καλά. Συνεπώς λοιπόν, αυτό που βιώνουν οι δημότες μας δεν μπορούν να τα κουμπίσουν στην προσδοκία μιας ανάπτυξης. Πρέπει και την ανάπτυξη να την προσδιορίσουμε. Ανάπτυξη για ποιον? Για μια γενικότερη πολιτική, θα πρέπει να συντομεύεται και όλα. Σε μια ταξική κοινωνία η ανάπτυξη είναι ή προς όφελος του λαού και των αναγκών των εργαζομένων ή προς όφελος της κερδοφορίας. Αυτή η ανάπτυξη για ποιον είναι? Και με τι δικαιώματα, με τι ανεργία, με τι μεροκάματο, με τι ασφαλιστικά δικαιώματα, συντρίμμια των εργαζομένων. Αυτή την ανάπτυξη σήμερα θα συζητήσουμε. Και για το Δήμο. Εκεί θα ακουμπήσουμε την προοπτική μας. Είμαι απεσιόδοξος. Ελπίζω μόνο το κίνημα το λαϊκό να δώσει την απάντηση για τα δικά του συμφέροντα. Την απεσιοδοξία το εξέφρασε ο κύριος Γιάννης Νόβας, επικεφαλής της Λαϊκής Εισπήρωσης, ο οποίος μας είπε για την καπιταλιστική κρίση μετά από συγκεκριμένες πολιτικές. Να έρθω σε εσάς, κύριε Βασιλείου, είστε επικεφαλής της Δημοτικής Ριζοσπαστικής Συνεργασίας. Και θέτω το ίδιο ερώτημα. Πώς βιώνει η Πρέβεζα και οι κάτοικοι την κρίση? Αν μπορεί η τοπική αυτοδιοίκηση να συμβάλλει στην επίλυση των προβλημάτων? Ευχαριστώ για το λόγο που μου δίνετε. Να κάνουμε ορισμένες διαπιστώσεις οι οποίες θα μας βοηθήσουν να καταλάβουμε την κατάσταση και να επιλέξουμε τα μέσα εκείνη για την επίλυση μιας σειράς προβλημάτων. Καταρχάς, η κρίση αναφέρθηκε και θα συμφωνήσω, είναι κρίση του συστήματος του καπιταλισμού και η προσπάθεια που γίνεται από τη μεριά των μεγάλων συμφερόντων, των μεγάλων μονοπωλιακών συγκροτημάτων, είναι να ξεπεραστεί αυτή η κρίση σε βάρος των ίδιων των εργαζομένων, των ανθρώπων που διαβιούν στη χώρα, στην πόλη μας. Σε αυτή τη διαδικασία εντάσσονται όλες οι πλευρές του συστήματος που λέγεται κρατικό σύστημα, μεταξύ αυτών και ο Δήμος και η Δήμη, η τοπική αυτοδιοίκηση. Και σε αυτή την προσπάθεια υπάρχει όλο αυτό το οποίο αναφέρθηκε, η αφόρητη περικοπή χρηματοδότησης, ο οικονομικός εναγκαλισμός από μέρους του κρατικού προϋπολογισμού της τοπικής αυτοδιοίκησης που την οδηγεί στα όρια της ασφυξίας. Παρόλα αυτά όμως γίνεται προσπάθεια να αποδομηθεί, να απαξιωθεί όλη η προσπάθεια που κάνουν οι Δήμοι, που κάναν μέχρι τώρα οι Δήμοι, με απότερο στόχο ποιο? Οι κερδοφόρες υπηρεσίες των Δήμων να δοθούν σε ιδιώτες. Και αναφέρουμε συγκεκριμένα πώς θα αντιδράσει ο Δήμος. Εγώ, παρόλο που έχω κατηγορηθεί ως ξένος στην πόλη, παρόλο που είμαι γέννημα θρέμα της Πρέβεζας, βλέπω ότι ο Δήμος δεν αντέδρασε καταρχάς σε αυτή την κατάσταση. Μειώνονται οι χρηματοδοτήσεις και ο Δήμος όλα καλά. Διώχνονται, απολύονται οι υπάλληλοι του Δήμου, άρα μειώνονται οι δυνατότητες επίλυσης των προβλημάτων εκ μέρους του Δήμου, ο Δήμος όλα καλά. Υποβαθμίζεται το νοσοκομείο της πόλης, ο Δήμος όλα καλά. Πώς βιώνει η πόλη την κρίση? Κάντε μια βόλτα στους παιδικούς σταθμούς. Δεν έχουν να ταΐσουν τα παιδάκια. Τα τροφεία πληρώνονται και οι παιδικοί σταθμοί δεν έχουν να ταΐσουν τα παιδάκια. Παρακαλάνε, εκλιπαρούν οι νηπιαγωγοί τους γονείς να πάνε 2 κιλά κρέας, 3 κιλά κιμά και 2 κοτόπουλα. Δεν είναι αλήθεια ότι έχει φτάσει στο αμήν, στο μη παρέκει η χρηματοδότηση της τροφοδοσίας στο παιδικό σταθμό από ψωμί? Πώς βιώνει η πόλη την κρίση? Πήγαινε στα σχολεία, χωρίς θέρμανση, χωρίς δασκάλους,
Πηγαίνετε στα χωριά να δείτε πώς βιώνουν τα χωριά την κρίση. Δεν υπάρχουν γιατροί, δεν υπάρχουν υπηρεσίες. Η βοήθεια στο σπίτι κλείνουνε και όλα αυτά. Τα σκουπίδια. Όλο αυτός ο θόρυβος γύρω από τα σκουπίδια γίνεται με στόχο να δοθούν οι κερδοφόρες αυτές επιχειρήσεις όπως τα σκουπίδια σε ιδιώτες. Ο Φούχτελ δεν έκανε άσχημη δουλειά εδώ όταν γύριζε. Απ' την άλλη μεριά, πώς θα αντιδράσει ο Δήμος? Εάν δεν βάλει κάτι τα πράγματα με έναν ολοκληρωμένο σχεδιασμό και με υποχρεωτική, κατά την άποψή μας, συμμετοχή των ίδιων των δημοτών στον καθορισμό των προτεραιοτήτων για το Δήμο, δεν πρόκειται να υπάρξει διέξοδος. Εμείς θεωρούμε πάρα πολύ σημαντική την ανατροπή αυτής της πολιτικής, από πάνω μέχρι κάτω, από την κυβέρνηση μέχρι και τους Δήμους, και επιζητούμε την συμμετοχή των ανθρώπων, σε όλους των πολιτών, των δημοτών, σε όλες τις διαδικασίες. Όχι μόνο για τον καθορισμό των προτεραιοτήτων, αλλά και για τον έλεγχο διαφαρμογής αυτών των προτεραιοτήτων. Μάλιστα. Αλλαγή νοοτροπίας των πολιτών για ανατροπή της πολιτικής, μας είπε ο κύριος Δημήτρης Βασιλείου, επικεφαλής της Δημοτικής Ριζοσπαστικής Συνεργασίας. Και να θέσω το ίδιο ερώτημα στον επικεφαλής της αριστερής παρέμβασης, τον κύριο Γιάννη Θάνη, για την κρίση που βιώνουν οι κάτοικοι της Πρέβεζας και πώς η τοπική αυτοδιοίκηση μπορεί να προχωρήσει στην επίλυση των προβλημάτων. Εδώ βλέπω θα συμφωνήσουμε σε αρκετά ζητήματα, θα διαφωνήσουμε βέβαια και σε άλλα τόσα, αλλά θα ήθελα να πω και εγώ το εξής, ότι σαφώς η κρίση δεν αφορά μόνο τον τόπο μας, δεν αφορά μόνο την Πρέβεζα, αφορά συνολικά όλη τη χώρα και όλη την Ευρώπη, αν το βάλουμε και λίγο παράεξω. Η κρίση όμως για ποιον? Κρίση μήπως είναι για το μεγάλο κεφάλαιο, που η κερδοφορία του έχει ανέβει πάνω από 50% από όταν ξεκίνησε η κρίση? Είναι η κρίση για τις τράπεζες, που τα τελευταία 4 χρόνια έχουν πάρει 240 δισεκατομμύρια στις τσέπες τους? Για αυτούς είναι η κρίση λοιπόν? Μήπως η κρίση είναι για τους εργαζόμενους? Μήπως η κρίση είναι για τους μικρομεσαίους αγρότες, για τους άνεργους, για τους μαγαζάτορες που βλέπουμε καθημερινά να κλείνουν τα μαγαζά τους στην Πρέβεζα και στην πόλη μας? Ποιον αφορά τελικά αυτή η κρίση? Γενικά και αόριστα? Και έρχονται σήμερα όλοι οι πρώην δήμαρχοι σε όλη την Ελλάδα και στην πόλη μας και να βάζουν το ζήτημα ανάπτυξη για να ξεπεράσουμε την κρίση. Ανάπτυξη, ναι. Και αρχίζουμε και τάζουμε λαγούς με πετραχίλια λίγο πριν τις εκλογές. Και αναρωτιέται κανένας, πού ήταν αυτοί, τι έκαναν τόσα χρόνια? Πού ήταν αυτή η περιβόητη ανάπτυξη? Ήρθε ανάπτυξη ή μήπως οδήγησε από το λαό και την νεολαία σε αυτή την αθλειότητα που ζούμε σήμερα? Ποια ανάπτυξη για να ξεπεράσουμε την κρίση λοιπόν? Μήπως εννοούμε ανάπτυξη ξεπεράσματος στην κρίση της κρίσης, την ιδιωτικοποίηση της Δοδόνης? Δεν μας αφορά αυτό το ζήτημα που σχεδόν το έχουμε ξεχάσει. Αν πάτε στα χωριά και του νομού μας αυτή τη στιγμή, θα δείτε την εξαθλίωση στα μάτια των ανθρώπων εκεί. Θα δείτε τους περίφημους επενδυτές που αγοράσαν τη Δοδόνη, που θα ξεπερνάγαν την κρίση αυτή και πληρώνουν τους κτηνοτρόφους όποτε αυτοί γουστάρουνε, και μέχρι αυτή τη στιγμή δεν νομίζω πρέπει να έχουν ξεπεράσει και το εξάμηνο που να έχουν να πληρωθούν οι κτηνοτρόφοι, και προκλητικά και τους εμπέζουνε. Τι εννοούμε ανάπτυξη ξεπεράσματος της κρίσης τέλος πάντων σε αυτή την πόλη? Μήπως εννοούμε τους νέους ανθρώπους, τους νέους εργαζόμενους που πληρώνονται με 300 και 400 ευρώ? Αυτό είναι το ξεπέρασμα της κρίσης? Και θα πρέπει να έρθετε και στις απαντήσεις, κύριε Θάνη. Βεβαίως, γιατί όχι. Θα τα πούμε όλα μαζί. Γιατί αυτό το μοντέλο ανάπτυξης προωθεί και ο Καλλικράτη σήμερα. Και να πούμε και ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα και στην πόλη μας. Εννοούμε ξεπεράσματος της κρίσης και ανάπτυξη μήπως την απόλυση των υπαλλήλων της Δημοτικής Αστυνομίας και των σχολικών φυλάκων? Που εδώ ο κύριος Δήμαρχος ήταν εκεί πέρα, ο οποίος ψήφισε τη διαθεσιμότητά τους, έχει σαν κροκοδίλια δάκρυα στα δικαστήρια υπεράσπισής τους, και από εκεί και πέρα την επόμενη μέρα κατέθεσε μια έφεση που ήταν ενάντια στην νίκη των ασφαλιστικών μέτρων των φυλάκων. Και μάλιστα τους χαρακτηρίζει σαν ότι ήταν άχρηστοι για τη δουλειά που κάνουν και ότι τέλος πάντων μπήκαν με αναξιοκρατικά κριτήρια σε αυτή τη δουλειά. Αυτό έτσι θα ξεπεράσουμε την κρίση λοιπόν? Μήπως δεν είναι ο Καλλικράτης, ο οποίος είναι η εφαρμογή του μνημονίου σε τοπικό επίπεδο
για να μας οδηγήσει σε περισσότερο σε βάθος αυτής της κρίσης. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια. Δεν είναι ο ίδιος ο Δήμος ο οποίος αναγκάζεται να κλείνει σχολεία στα χωριά, να μειώνει τις περικοπές, να κλείνει το κολυμβητήριο. Βλέπουμε ένα κολυμβητήριο το οποίο λειτουργούσε μια χαρά το προηγούμενο διάστημα, αλλά αυτή τη στιγμή είναι κλειστό γιατί δεν έχει πετρέλαιο για να θερμάνει το νερό. Αυτό είναι το ξεπέρασμα της κρίσης. Και απ' την άλλη, αναγκάζεται ο Δήμος σε μια φορομπηχτική πολιτική, αναγκάζεται εισαγωγικά. Γιατί αν αυτή τη στιγμή θέλουμε ένα δημοτικό συμβούλιο το οποίο θα βάλει τα στήθια του μπροστά και θα διεκδικήσει αυξήσεις για τους πόρους. Αυξήσεις των πόρων, μάλλον από την κεντρική εξουσία. Και όχι να αυξάνουμε τα τέλη στους πολίτες για να ξεπεράσουμε την υποτιθέμενη κρίση του κεφαλαίου. Μάλιστα, κυρίες και κύριοι, στο στούντιο της Δημοτικής Ραδιοφωνίας βρίσκονται οι υποψήφοι δήμαρχοι για το Δήμο της Πρέβεζας. Έχουμε τον δήμαρχο, τον κύριο Μπαΐλη, ο οποίος κατά τη διάρκεια της πρώτης ερώτησης, την οποία έκανα σε όλους τους υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους για το πώς βιώνει η Πρέβεζα και οι κάτοικοι της κρίσης, είναι λογικό, δήμαρχε, ως νυν δήμαρχος, να δέχεστε και κάποια επίθεση από τις τοποθετήσεις των υποψηφίων δήμαρχων. Το καταλαβαίνετε αυτό. Πριν περάσουμε στην επόμενη ερώτηση, να θυμίσω εγώ στους φίλους τους ακροατές ότι στο στούντιο της Δημοτικής Ραδιοφωνίας βρίσκεται ο κύριος Χρήστος Μπαΐλης, βρίσκεται ο κύριος Μιλτιάδης Κλάπας, ο κύριος Γιάννης Νόβας, ο κύριος Δημήτρης Βασιλείου, ο κύριος Γιάννης Θάνης. Λόγω ασθένειας ο κύριος Δημήτρης Παπάς δεν μπόρεσε να παρευρεθεί στην σημερινή συζήτηση. Άλλωστε θα έχουμε άλλη μια συζήτηση την επόμενη εβδομάδα. Ελπίζω να βρεθεί τότε. Μια μικρή μουσική ανάσα, κυρίες και κύριοι. Μια μικρή μουσική ανάσα για να περάσουμε στο δεύτερο ερώτημα.